λογαριασμό του προηγούμενου μήνα. Να πας στο λογιστήριο. Αχ, τι κούραση, τι κούραση. Τι έπαθες, καλέ? Κοριτσιά, πολύ δύσκολο πράγμα η εγκυμοσύνη. Συνέχεια προσέχεις να σκέφτεσαι ότι κουβαλάς μέσα σου μια ζωή. Εν τω μεταξύ, η μέση μου με έχει τρελάνει στον πόνο. Νομίζω ότι έχει ανοίξει διάπλατα. Ωραίο φορεματάκι. Αχ, ναι, σας αρέσει, δεν είναι καταπληκτικό, Είναι για μας, τις μέλουσες μαμάδες. Για μέλουσες η προχωρημένη εγκυμοσύνη. Εσένα δεν φαίνεται καν η κοιλιά σου. Εντάξει, αγάπη μου, διατηρώ ακόμα τη γραμμή μου, αλλά δεν μπορώ να κυκλοφορώ και με τζιν στενά, καταλαβαίνεις. Άντε τώρα, φέρω μου μια καρέκλα να καθίσω. Είμαι πολύ κουρασμένη και πονάω. Άντε, ήδη έχω τόσα συμπτώματα, Τζουλιά. Καλά, καλέ, δεν είσαι και του πεθαματού. Του πεθαματού, όχι, δεν είμαι. Είμαι ευλογημένη με τη μεγαλύτερη ευλογία που μπορεί να τύχει σε μια γυναίκα. Κάτι που σε σένα δεν πρόκειται να συμβεί ποτέ. Μάρτον, καλέ. Γιατί εμένα να μην μου συμβεί? Γιατί δεν πρόκειται να βρεθεί ένας άντρας για να σου δώσει αυτό το δώρο. Μα να κάθεις βρωμόστομη. Και είμαι και σαββατογεννημένη. Ό,τι λέω πιάνουν. Και για σένα. Ήταν που ήταν τώρα με την εγκυμοσύνη σου, λέει. Ήδη, παιδί. Ήδη. Όπως συνήθως, στον εκδοτικό οίκο, τα νέα διαδίδονταν με την ταχύτητα του φωτός. Και έτσι μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, όλοι άρχισαν να μαθαίνουν το ποσό των χρημάτων που θα κληρονομούσε η Ιφηγένεια. Και η άρνηση του Πάνου μπροστά σε μια τέτοια περιουσία ήταν σκανδαλώδης. Οπότε το θέμα προσφερόταν για κουτσομπολιό. Έμαθες για το ποσό που κληρονόμησε η Ιφηγένεια? Όχι, είναι μεγάλο. Τι έγινε, τι της είπες? Τίποτα. Απλά το ποσό που κληρονόμησε η Ιφηγένεια. Τα λένε αυτά τα πράγματα έτσι απότομα.